Τσάρλι! Λόλα! Τσάρλι! Λόλα! Λόλα! Τσάρλι και Λόλα! Δεν θα φάω ποτέ, μα ποτέ ντομάτα. Έχω μια αδελφούλα, τη Λόλα. Είναι μικρούλα και πολύ αστεία. Λα. Μερικές φορές η μαμά και ο μπαμπάς μου ζητάνε να δώσω στη Λόλα το πρωινό της. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά. Γιατί η Λόλα είναι πολύ δύσκολη στο φαγητό. Δεν τρώω μπιζέλια, ούτε καρότα, ούτε πατάτες, ούτε μανιτάρια, ούτε μακαρόνια, ούτε αυγά, ούτε λουκάνικα. Δεν τρώω κουνουπίδι, λάχανο, ξερά φασόλια, μπανάνες, πορτοκάλια και δεν μ' αρέσουν τα μήλα ή το ρύζι ή το τυρί και τα στικ ψαριών. Και ποτέ, μα ποτέ δεν θα φάω ντομάτα. Η αδελφή μου μισεί τις ντομάτες. Έτσι είπα. Είσαι τυχερή, Λόλα, γιατί δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Δεν πρόκειται να φάμε μπιζέλια, ή καρότα, ή πατάτες, ή μανιτάρια, ή μακαρόνια, ή αυγά, ή λουκάνικα. Δεν έχουμε κουνουπίδι, λάγανο, ξερά φασόλια, μπανάνες ή πορτοκάλια. Δεν έχουμε καθόλου μήλα, ρύζι, τυρί ή στικ ψαριών. Και ντομάτες δεν έχουμε. Και βέβαια δεν έχουμε ντομάτες. Γιατί όμως είναι εκεί αυτά τα καρότα, Τσάρλι? Τα καρότα αρέσουν στους λαγούς. Εγώ δεν τρώω ποτέ καρότα. Μια μέρα σκέφτηκα να της παίξω ένα ωραίο κόλπο. Μα Λόλα, είπα, αυτά δεν είναι καρότα. Δεν είναι καρότα, είναι πορτοκαλί πύραυλη από το Δία. Εμένα μου φαίνονται σαν καρότα όμως. Πώς μπορεί να είναι καρότα? Τα καρότα δεν φυτρώνουν στο Δία. Αυτό είναι αλήθεια. Καλά, αφού είναι από το μακρινό Δία. Ωραία είναι. Ούτε να το σκεφτείς να μου δώσεις μπιζέλι. Δεν τρώω ποτέ μπιζέλια εγώ. Τα μπιζέλια είναι μικρούλικα και πράσινα. Μα Λόλα, αυτά δεν είναι μπιζέλια. Και βέβαια δεν είναι. Είναι πράσινες στάλες από την πρασινοχώρα.
Πράσινες στάλες από την πρασινοχώρα. Μα δεν τρώω πράσινα πράγματα. Ωραία, τότε εγώ θα φάω περισσότερα. Πράσινες στάλες. Ζήτω. Οι πράσινες στάλες είναι απίστευτα σπάνιες. Καλά, ίσως τσιμπήσω μία-δύο κι εγώ. Τελικά τις άρεσαν. Πολύ νόστιμες. Τσάλι! Ζήτω! Ζήτω! Πατάτες, δεν θα φάω, γι' αυτό μην προσπαθήσεις. Ούτε καν πουρέ. Δεν είναι πουρές αυτός. Δεν είναι πουρές. Είναι απαλό σύννεφο από την πιο ψηλή κορυφή του βουνού Φούτζι. Καλά, αν είναι έτσι, τότε με βοηθάει πολύ. Μ' αρέσει να τρώω σύννεφα. Τσάλι, Είπε η Λόλα. αυτά μοιάζουν με στικ ψαριών. Κι εγώ δεν τρώω ποτέ στικ ψαριών. Κι εγώ είπα, στικ ψαριών. Δεν είναι στικ ψαριών. Λόλα, δεν είναι στικ ψαριών αυτά. Είναι μπουκές του ωκεανού από το βυθό της θάλασσας. Οι γοργόνες τρώνε πάντα μπουκές του ωκεανού. Έχω έρθει ξανά σε αυτό το σούπερ μάρκετ με τη μαμά. Και τρώω ό,τι τρώνε και οι γοργόνες. Νόστιμο. Τώρα η κυλίτσα μου είναι γεμάτη με πορτοκαλί πυράβλους, πράσινες στάλες, απαλό σύννεφο και μπουκές του ωκεανού. Δεν μπορώ να φάω τίποτα άλλο. Ούτε μία ντομάτα. Δεν θα φάω ποτέ μα ποτέ ντομάτα. Αχ. Μου δίνεις όμως ένα ποκκινέκι, Τσάλι? Κι εγώ είπα. Ένα από εκείνα. Μα είναι ντομάτες. Και εκείνη είπε. Δεν είναι ντομάτες. Ταντάν! Δεν είναι ντομάτες.
ντομάτα, είναι φεγγαρομερίδα. Οι φεγγαρομερίδες είναι οι αγαπημένες μου. Δεν πίστεψες τα αλήθεια ότι είναι ντομάτες, έτσι Τσάρλι? Κοίτα. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Στέλιος Καλαθάς, Μαρία Ζήση. Σκηνοθετική επιμέλεια Μαρία Ζήση. Η μεταγλώτηση έγινε στα ΑΖ Sound Studios.